Αγαπημένη μου πρίγκιπα, έτσι σε ένιωθα από την πρώτη στιγμή που σε είχα μέσα στην κοιλιά μου. Από την αρχή που γεννήθηκες βιαζόσουν. Ο γιατρός είχε πει ότι θα γεννηθείς Αύγουστο και εσύ γεννήθηκες τον Ιούλιο. Ακόμα και μέσα στο νοσοκομείο είχες κερδίσει τις νοσοκόμες. Όταν ξεκίναγες να κλαις, έτρεχαν όλες οι νοσοκόμες να σε πάρουν αγκαλιά, γιατί δεν μπορούσε καμία να σου χαλάσει χατήρι. Αυτός είναι ζώρικος, μου έλεγαν οι νοσοκόμες. Δεν θα τα βγάλεις εύκολα πέρα μαζί του. Είναι τσαμπουκάς και θα κάνει αυτό που θέλει. Τα κατάφερε και του έχουμε όλες αδυναμία. Έτσι και έγινε. Από μικρός, όπου κι αν ήσουν, κέρδιζες τις εντυπώσεις. Ήσουν πολύ όμορφος και το έλεγαν όλοι. Όταν τους χαμογελούσες, νόμιζες ότι φωτίζει ο κόσμος γύρω. Από μικρούλη στην πλατεία που πηγαίναμε όλοι, περιμέναμε το σκάρο να παίξει μαζί τους. Όλα τα παιδάκια σε ακολουθούσαν, τους έδινες χαρά. Στις τρέλες, πρώτος. Αυτοκινητάκια, ποδήλατα, όλα τα παιχνίδια του Θεού στα πόδια σου. Άνοιγαν οι ουρανοί και σε έβρεχαν με δώρα. Από μικρό ζωγράφιζες. Πάντα αποτύπωνες με το δικό σου τρόπο αυτά που ένιωθες μέσα σου, με χρώματα και σχέδια. Έδειχνες να έχεις όνειρα για τον κόσμο. Ζωγράφιζες όμορφα πράγματα που έκανες τον άλλον να νιώθει ότι υπάρχει και κάτι καλύτερο από αυτό που βλέπουμε. Στην εκκλησία Παπαδάκη με χιλιάδες σκανταλιές και πειράγματα στους άλλους. Όταν ερωτεύτηκες το πρώτο κοριτσάκι στο δημοτικό, με είχες στείλει να της πάρω λουλούδια για να της τα πας. Της είχες γράψει ένα μικρό γραμματάκι. Ακόμα το φυλάω. Κύκλωσε με ναι. Είμαι όχι αν με θέλεις. Αν πεις ναι, οκ. Okay. Αν πεις όχι, δεν θέλω να σε ξέρω. Ακόμα γελούσες με αυτό το γραμματάκι. Ρυψοκίνδυνος από μικρός. Ποδήλατα, αργότερα skateboard και από τα 14 οδηγούσες αμάξι. Η μεγάλη σου αγάπη, οι μηχανές και η ταχύτητα. Λες και ήθελες να πιάσεις το χρόνο να το σκλαβώσεις. Μάνα, όταν τρέχω είμαι εγώ. Είμαι ο εαυτός μου. Εγώ φοβόμουν, φώναζα, αλλά το έπαιζα γενναία. Ήμουν περήφανη που δεν φοβόταν τίποτε. Ήσουν πάντα ρυψοκίνδυνος, δεν φοβόσουν τίποτα. Ανέβαινε στις μηχανές, έκανε σούζες, φερτάριζε συνέχεια με το θάνατο. Όλο με ρωτούσες. Μαμά, εσύ που τα ξέρεις αυτά και είσαι σοφή, πες μου τι γίνεται μετά που πεθαίνουμε. Διάβασε εσύ που είσαι σοφή να μου πεις, ψάξε και πες μου, θέλω να ξέρω. Μαμά, θέλω να ξαναβρεθούμε, μου είπε μια μέρα κλαίγοντας. Δεν θέλω να σε χάσω, ούτε εσένα, ούτε τον μπαμπά, ούτε την αδερφή μου, ούτε τη γιαγιά. Σας θέλω όλους ίδιους πάλι, να είμαστε όλοι μαζί. Σε παρακαλώ, αυτό δεν το αντέχω. Από μικρό σε απασχολούσε ο θάνατος, λες και ήξερες ότι θα φύγεις νέος. Γι' αυτό πάντα βιαζόσου. Μάνα, γρήγορα μου έλεγες, δεν έχουμε χρόνο, θέλω όλα να τα κάνω. Καλά, παιδί μου, σου έλεγα. Πάντα το ξέραμε και οι δυο μας από μέσα μας, χωρίς όμως να το συνειδητοποιούμε, ότι θα φύγεις. Πες μου, μαμά, πώς είναι εκεί στο θάνατο. Ένα πέρασμα, του έλεγα. Πάντα μαζί θα είμαστε. Μόνο το σώμα μας φεύγει. Όλα τα άλλα μένουν. Πάνω απ' όλα η αγάπη υπάρχει και την κουβαλάμε πάντα, γι' αυτό αγάπα όσο μπορείς, όλους και όλα. Μανούλα μου, μου φώναζες από μακριά. Μαμά, σε αγαπώ, μου το έλεγες συνέχεια. Όταν τσακωνόμασταν, μου έλεγες. Μαμά, έλα να αγκαλιαστούμε. Δεν θέλω μούτρα. Σε παρακαλώ. Εμπιστευόσουν τους ανθρώπους. Τους λάτρευες. Τους φιλοξενούσες. Ερχόταν συμφερτός στο σπίτι από νέα παιδιά. Καινούρια. Που ούτε καν τα ήξερα. Θύμωνα καμιά φορά. Βρε Γιαννάκη, σου έλεγα. Όποιον γνωρίζεις, τον φέρνεις σπίτι. Ναι, μαμά. Οι άνθρωποι είναι καλοί. Μην τους φοβάσαι. Εσύ μου τα έμαθες όλα αυτά. Τώρα τι έπαθες και είσαι αφιλόξενη. Πακιστανοί, μαύροι, όλος ο κόσμος. Μιλούσε αλβανικά. Του έλεγαν έλα στην Αλβανία, θα σε κάνουμε πρόεδρο. Είσαι δικός μας άνθρωπος. Μάλλον το ήξερες ότι θα φύγεις και ήθελες να ζήσεις. Πριν το ατύχημα, κάθε ημέρα διασκέδαζες. Έβγαινες. Το τηλέφωνο χτύπαγε κάθε δύο λεπτά. Ήθελες να τους βοηθήσεις όλους. Μαμά, βάλε μια από τις γνωριμίες σου να βοηθήσουμε τον τάδε φίλο, τον άλλον, τον παράλλον. Ό,τι είχες το μοιραζόσου. Ό,τι του έλεγα για να κάνει, το έλεγε παντού. Το μοιραζόταν. Ήθελε να το δώσει και στους άλλους. Η μεγάλη σου αγάπη, τα κορίτσια. Μαμά, σε άλλη ζωή πρέπει να ήμουν μαχαραγιά στην Αραβία. Για κοίταξε, το λέει το οροσκόπιό μου. Της αγαπάω πολύ, αλλά για κοίτα το χάρτη, της ταιριάζω. Τον τελευταίο καιρό έχεις γνωρίσει την Κωνσταντινούλα. Μαμά μου έλεγες, εγώ εδώ θα ράξω και θα κάνω και ένα μωρό. Πρώτα το Χριστάρα και μετά την Πελίτσα και άμα μπορέσουμε θα κάνω και τρίτο, το Μανολάκι, γιατί είναι και αυτός σαν πατέρας μου. Είμαι ευτυχισμένος μαζί της, ταιριάζουμε. Το καλοκαίρι θα πάω στην Ελαφόνησο και μετά θα πάμε στην Ικαρία. Εκείνη η πατρίδα μου, τη λατρεύω. Θα χορεύω τον Ικαριώτικο. Το ατύχημα έγινε στις 2 Δευτέρου, στις 2 και 10 τα ξημερώματα. Πάλεψες σαν παλικάρι και κέρδισες τη μάχη με το θάνατο. Έχασες το φίλο σου, πήγες και έκανες τατουάζ στο χέρι με το όνομά του. Με ρώταγες, μάνα, πού
Πού είναι ο Κώστας? Θα τον βρω. Για πες μας εσύ που ξέρεις τι θα γίνει. Μάνα, πες μου για το πέρασμα που μου έλεγες, θα τον βρω μετά. Ναι, παιδί μου, του έλεγα. Τίποτα δεν χάνεται. Όλη σου τη ζωή ήθελες τη γρηγοράδα, σαν να μην είχες καταλάβει ότι εδώ η ζωή στη γη είναι αλλιώς. Αγαπούσες τις μηχανές γιατί σου έδιναν τη γρηγοράδα των αγγέλων. Είχες την πίστη και την αφέλεια των αγγέλων. Εμπιστευόσουν τους πάντες, φοβόσουν το θάνατο, επειδή είχες καταλάβει ότι εδώ είμαστε πεθαμένοι. Εκεί είναι η ζωή, όχι εδώ. Συγγνώμη αν σε έχω στεναχωρήσει, Μανούλα, και όλους σας, μου είπε την Κυριακή που ήθελε οπωσδήποτε να κοινωνήσει. Στην κοπέλα του είπε: Θέλω στην κηδεία μου να φοράτε όλα άσπρα. Τι βλακίες λες, του είπε η Κωνσταντίνα. Κάνε αυτό που σου λέω. Αγόρι μου, ήρθες από τον παράδεισο κατευθείαν για να μας διδάξεις πώς είναι εκεί. Για να μας ξυπνήσεις, να μας φωτίσεις, να μας δείξεις τον αληθινό κόσμο. Έλεγα ο γιος μου και φώτιζε το σύμπαν για μένα. Έλεγα θα σας γνωρίσω το γιο μου και τον περίμενα σαν το Θεό να το γνωρίσετε. Είσαι το καμάρι μου, είσαι ο αγγελός μου. Ήρθες και μου έκανες το πιο μεγάλο δώρο. Είμαι η πιο τυχερή μητέρα στον κόσμο. Ζεις και πάντα θα ζεις, παντού και πάντα. Σύντομα θα συναντηθούμε, στο άλλο σύμπαν, όπως σου έλεγα. Θέλω μέσα από τη συντετριμένη μου καρδιά να πω ότι το μεγάλο δώρο που μου αφήνει ο πριγκιπάς μου είναι η αγάπη. Άνοιξε η καρδιά μου από τον πόνο σαν λουλούδι και αγαπάει ακόμα και αυτούς που κρατούσα θυμό ή με είχαν βλάψει. Συγγνώμη αν έχω πληγώσει κάποιον από εδώ που είσαστε όλοι μαζεμένοι. Γιέ μου, σ' αγαπάω. Σε ευχαριστώ που ήρθες στη ζωή μου. Φώτισέ μας από εκεί που είσαι.